Αν εμβολιαστούμε, δεν θα έχουμε τέταρτο κύμα. Καλέσμα σε όλους τους πολίτες να συμμετάσχουν στον εμβολιασμό κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, οπότε και η μεταδοτικότητα του κορονοϊού είναι περιορισμένη, προκειμένου να επιτευχθεί η περίφημη ανοσία της Αγέλης, απίθυνε παρεμβαίνοντας στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Best με το Θέμη Κανελόπουλο, ο καθηγητής πνευμονολογίας και εντατικής θεραπείας Θεόδωρος Βασιλακόπουλος. Πρέπει να πετύχουμε την ανοσία Αγέλης μέσα στο καλοκαίρι, τότε η μεταδοτικότητα του ιού είναι μικρότερη. Οπότε και χρειαζόμαστε γύρω στο 70% για να φτάσουμε στην ανοσία Αγέλης. Αν αναβάλουμε τον εμβολιασμό για τον χώρο και πάμε τέλος του χώρου να πετύχουμε την ανοσία Αγέλης ή το Δεκέμβρη, θα χρειαζόμαστε πολύ μεγαλύτερο ποσοστό εμβολιαστικής κάλυψης, γύρω στο 80-85% για να πετύχουμε ανοσία Αγέλης, διότι θα έχει προσθεθεί κρύο, η διαβίωση στους εσωτερικούς χώρους και νέα μεταλλαγμένα στελέχη που μεταδοτικά, άρα είναι πολύ μεγαλύτερο το ποσοστό εμβολιαστικής κάλυψης που θα χρειαζόμαστε τότε και θα είναι και πολύ δύσκολο να το φτάσουμε. Σε μια προσπάθεια να αφυπνίσει τη συνείδηση των πολιτών, ο κύριος Βασιλακόπουλος εξήγησε με έναν τρόπο διαφορετικό γιατί πρέπει όλοι να εμβολιαστούμε. Δεν είναι μόνο προσωπικό ρίσκο το να μην εμβολιαστώ. Αν δεν εμβολιαστώ και υπάρξει τέταρτο κύμα στην Ελλάδα, πάλι θα γεμίσουν τα νοσοκομεία μας από ανεμβολίαστους και πάλι οι πολίτες θα έχουν άλλα προβλήματα υγείας, θα έχουν δυσκολία να βρουν πρόσβαση στα νοσοκομεία γιατί θα είναι γεμάτο με ανθρώπους που έχουν νοσήσει από κορονοϊό που θα μπορούσαν να έχουν αποφύγει αν είχαν εμβολιαστεί. Άρα είναι και θέμα κοινωνικής ευαισθησίας και ευθύνης των εμβολιαστών για να προστατεύσω και τον εαυτό μου και τους συμπολίτες μου.